Για το γνώδεις αυτόν και για να καταλάβεις τα συναισθήματά σου και να μπορείς να βιώσεις εμπειρίες που σε πάνε πέρα από τη φυλακή που σε κρατάνε πολλές φορές δέσμιο, το survival system σου, πρέπει να εμπιστευτείς. Το σύστημα της επιβίωσης. Το σύστημα επιβίωσης. Πρέπει να εμπιστευτείς τους ανθρώπους, αλλά κυρίως πρέπει να εμπιστευτείς τον εαυτό σου, Βασίλη. Ότι ξέρεις κάτι, το έχω. Είναι δύσκολο, αλλά εγώ παρόλα αυτά το έχω. Και πηγαίνεις, περπατάς πάνω στο γυαλί ή βουτάς στο κρύο νερό στους -10 και βγαίνεις έξω με μία αυτοπεποίθηση, μία ανθεκτικότητα ότι εγώ έκανα ένα δύσκολο πράγμα και επιβίωσα. Αυτό που μου λέει ο εγκέφαλός μου δεν είναι απαραίτητα αλήθεια. Το ανθρώπινο μυαλό, ο ανθρώπινος νους έχει σχεδιαστεί για την επιβίωση, όχι για να εξελιχθούμε και να πάμε μακριά.